θα σας δείξω πώς γίνεται η σχεδίαση μιας πορείας, μιας πλεύσης ή ενός ταξιδίου. Καταρχάς επιλέγουμε το σημείο απόπλου. Έστω ότι το σημείο απόπλου βρίσκεται εδώ, στην περιοχή του όρμου Καρίστου. Και έστω ότι θέλουμε να πάμε σε αυτό εδώ το σημείο, στον πάνορμο της Γάρδου, της Ανατίνου, με συγχωρείτε. Άρα επιλέγουμε την πορεία μας, τη σχεδιάζουμε καταρχήν στον χάρτη, επιλέγοντας το σημείο από το οποίο θα διέλθουμε από το στενό άνδρο Τίνου, το οποίο είναι γεωγραφικά ένα πολύ μικρό πέρασμα. Συνδέουμε το σημείο απόπλου με το σημείο της στροφής. Στη συνέχεια επιλέγουμε ένα σημείο το οποίο θα πρέπει να περάσουμε από το στενό ασφαλώς για να διέλθουμε αυτό το στενό πέρασμα και ακολούθως σχεδιάζουμε το τελικό στάδιο της πορείας μας. Άλλο ένα σημείο εδώ αλλαγής πορείας μέχρι το σημείο κατάπλου στην περιοχή της νήσου Τίνου. Τώρα, για το πώς θα προσδιορίσουμε την εκάστοτε πλεύση, χρησιμοποιούμε τα ανεμολόγια και συνήθως χρησιμοποιούμε το ανεμολόγιο που είναι πιο κοντά στην πλεύση μας, για να αποφύγουμε λάθη με τη μεταφορά του διπαραλλήλου. Έτσι λοιπόν, τοποθετούμε το διπαράλληλό μας κατά μήκος της πρώτης πορείας που θέλουμε να ακολουθήσουμε και μετακινώντας, κρατώντας σταθερό το ένα σκέλος και μετακινώντας το δεύτερο, όποιο μετακινείται δεν το κρατάμε σταθερό, μετακινούμε το άλλο, κρατάμε σταθερό το άλλο σκέλος μέχρι που φτάνουμε στο ανεμολόγιο, το πιο κοντινό στην πορεία μας όπως είπα, και συνδέουμε το κέντρο του ανεμολογίου, τραβάμε και μια ελαφριά γραμμή. Άρα εδώ η πορεία είναι η 1, 2, 7 και ουσιαστικά σημειώνουμε ότι αυτή η πορεία ζ λάμδα είναι η 1, 2, 7 μοίρες. Και εάν θέλουμε δείχνουμε και με ένα βελάκι ότι είναι αυτή και όχι η αντίθετη. Αντίστοιχα κάνουμε και για τα υπόλοιπα σκέλη του ταξιδίου, δηλαδή για το πέρασμα στο στενό βάζουμε το διπαράλληλο, κρατάμε σταθερό το ένα σκέλος και μετακινούμε το άλλο μέχρι το συντομότερο, το πιο κοντινό δηλαδή στην πλεύση ανεμολόγιο, το οποίο είναι αυτό. Εδώ πάλι σημειώνουμε την επόμενη πορεία, η οποία είναι η 053. Και ούτω καθεξής. Και η τελευταία μας, η πρώτη τελευταία μας μάλλον πορεία, μου κουνήθηκε το διπαράλληλο, άρα σημαίνει ότι πρέπει να την ξαναυπολογίσω, να την προσδιορίσω με μεγαλύτερη ακρίβεια. Πάλι βάζω το διπαράλληλο μεταξύ κέντρου και του ανεμολογίου. 053 είναι αυτή, σωστά. Η πρώτη τελευταία. Πορεία μας είναι η 100, 1-0-0 δηλαδή.
Και το τελευταίο σκέλος που πιθανόν θα είναι και το σκέλος της αγκυροβολίας μας, στο λιμένα Πάνορμος της Τίνου, είναι η 190. Με αυτόν τον τρόπο γίνεται η σχεδίαση ενός ταξιδίου. Την απόσταση που θα διαπλεύσει το σκάφος μας σε κάθε δρομολόγιο, σε κάθε κλάδο του ταξιδίου, την υπολογίσω με το κουμπάσο, που είναι ένα ναυτιλιακό όργανο, και ουσιαστικά πηγαίνω στην κλίμακα του πλάτους, στην οποία παίρνω μία σταθερή απόσταση, για παράδειγμα εδώ είναι 5 ναυτικά μίλια αυτή η απόσταση, και βάζοντας το ένα σκέλος στο σημείο απόπλου, υπολογίζω πόσα τέτοια σκέλη του κουμπάσου αρκούν για να υπολογίσω την πορεία μου. Δηλαδή 5 είναι εδώ, 10, 15, 20, 25, 30 και το τελευταίο είναι 1 μίλι περίπου, άρα 31 ναυτικά μίλια είναι η απόσταση από αυτό το σημείο μέχρι το σημείο στροφής για να διέλθω στο στενό Τίνου Άνδρου. Αντίστοιχα, το σκέλος από την είσοδο μέχρι την έξοδο του στενού έχει μία απόσταση 2,2 ναυτικά μίλια. Τις αποστάσεις τις σημειώνουμε κάτω ακριβώς από την πορεία. Εδώ είπαμε είναι 31 ναυτικά μίλια. Ο διάπλους του στενού είναι 2,2 ναυτικά μίλια. Η επόμενη πορεία προς τον όρμο αγκυροβολίου είναι 5,2 ναυτικά μίλια. Και το τελευταίο σκέλος του πλού είναι 1,4 ναυτικά μίλια. Άρα, αφρίζοντας όλες αυτές τις επιμέρους αποστάσεις ή διάρματα, όπως τα λέμε στην ναυτική διάλεκτο, μπορούμε να υπολογίσουμε το πόσες ώρες θα διαρκέσει το ταξίδι μας.